Αυλαία λοιπόν χθες στο τρίτο σχολείο τουρισμού Καλαμάτας, τρεις μέρες στο Elite City Resort εκπαιδεύτηκαν γύρω στους 800 εργαζόμενους επαγγελματίες και μαθητές τουριστικών σχολών κατά περιοδική διάρκεια όπως περνούσαν από τις αίθουσες και πραγματικά η ερώτηση αν ευωδόθηκαν οι σκοποί του είναι αναμφίβολα ναι. Δημιουργήθηκε μια τέτοια δυναμική σε αυτό το πέμπτο σχολείο τουρισμού που πραγματικά και εμείς, και εγώ και ο Κωνσταντίνος Ανδριανόπουλος, δεν την περιμέναμε. Είχαμε την αίσθηση ότι η επανάληψη πολλές φορές θα δημιουργούσε πρόβλημα, αλλά τόσο τα νέα αντικείμενα, αλλά όσο και αυτά που επαναλήφθηκαν από άξιους εισηγητές, έδωσαν μια νέα δυναμική, η οποία απογείωσε το πέμπτο σχολείο τουρισμού και μας γέμισε με περισσότερες ευθύνες, όσο και αν ακούγεται αυτό κοινότυπο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα για το έκτο και για τα επόμενα. Τι θα έχουμε να θυμόμαστε από το συγκεκριμένο σχολείο? Από το συγκεκριμένο σχολείο τουρισμού εμένα μου έμειναν δύο πράγματα. Η αναγκαιότητα δημιουργίας μικρών τάξεων εκπαίδευσης που δημιουργήθηκαν στον πρώτο όροφο του συνεδριακού κέντρου, όπου μικρές ομάδες των 30 ατόμων εκπαιδεύτηκαν στην εστιατορική τεχνική, όπου με απόλυτη ησυχία και συνέπεια δόθηκε εκπαίδευση, δημιουργήθηκε στο τέλος ένα ερωτηματολόγιο στο οποίο τα παιδιά απάντησαν και έδωσαν και τα βιογραφικά τους σε μεγάλες τουριστικές επιχειρήσεις της περιοχής μας. Αυτό ήταν εξαιρετικό και μας οδηγεί στο μέλλον του σχολείου τουρισμού. Είναι πολύ ωραία η κεντρική εκδήλωση να γίνεται με εμπνευσμένους ομιλητές που δίνουν κυρίως εμψύχωση και όραμα για τον τουρισμό, αλλά τα πρακτικά εργαστήρια στον τομέα που ασχολείται ο καθένας, είτε είναι ξενοδοχειακός τομέας, είτε είναι εστιατορικός, είναι εκείνα που βοηθάνε πολύ. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι επιτέλους 40 συναδελφοί μου, και εννοώ το χώρο της εστίασης που εγώ δραστηριοποιούμαι επαγγελματικά, βρέθηκαν για τρεις ώρες, ενώ ο προγραμματισμός ήταν για μια μισή ώρα, και εκπαιδεύτηκαν από την κυρία Έλενα Γκίκα της Κώστα Ναβαρίνο σε πάρα πολύ σημαντικά κομμάτια με τον ευφυή τίτλο Η Οδύσσια του Εστιάτορα. Οι ίδιοι συνάδελφοι αυτοί, τελειώνοντας την εκπαίδευσή τους, ζήτησαν, απέτησαν πιεστικά, μπορώ να πω, να έχουμε μηνιαίες συναντήσεις εκπαιδευτικού χαρακτήρα σε αντικείμενα που βοηθούν την καλύτερη εκπαίδευση των επαγγελματιών απέναντι στις νέες προκλήσεις που έχουμε για την περιοχή μας. Ένα σχόλιο για την πιο σοβαρή υποστήριξη του σχολείου από την περιφέρεια, τους ξενοδόχους και μάλιστα είδαμε και έναν πολιτικό αρχηγό. Μιλάω για τον κύριο Θοδωράκη. Βεβαίως. Είναι κατανοητό και δεν έχουμε κανένα παράπονο ποτέ. Είναι κατανοητό όταν μια προσπάθεια αρχίζει, ξεκινάει και με δυσπιστίες και πιθανόν με αμφισβητήσεις. Πραγματικά η δουλειά, αλλά ο κόσμος περισσότερο που συμμετέχει στα σχολεία τουρισμού, έδωσε τη δυνατότητα να φύγει από πάνω μας η οποιαδήποτε αμφισβήτηση, ακόμα και από τους φορείς που δικαιολογημένα την έχουν στην αρχή κάθε εγχειρήματος, και να είναι δίπλα μας σε αυτές τις προσπάθειες, είτε με συμβολική οικονομική στήριξη, αλλά κυρίως με την ηθική τους υποστήριξη. Η περίπτωση του κύριου Θοδωράκη για μας ήταν πολύ σημαντική και θα καταλάβετε τι εννοώ, για να μην παρεξηγηθώ. Εννοώ ότι η χρήση των social media πια έχει φτάσει σε τέτοιο βαθμό και για τις επιχειρήσεις μας αλλά και για το σχολείο τουρισμού, που μέσα από εκεί μας ανακάλυψε ένας αρχηγός πολιτικού κόμματος και ζήτησε σαν απλός πολίτης κυρίως να παραβρεθεί στο πέμπτο σχολείο τουρισμού. Όσοι άκουσαν την εισήγησή του, που μπορούν να τη διαβάσουν και όπου δημοσιεύτηκε, βλέπετε ότι δεν είναι μια κομματική εισήγηση. Μίλησε περισσότερο σαν πρώην συνάδελφος εστιάτορας και λιγότερο σαν πολιτικός αρχηγός, και αυτό μας χαροποίησε πάρα πολύ και εμάς και τους ανθρώπους που τον άκουσαν. Τι να περιμένουμε για το έκτο σχολείο τουρισμού και αν θα μετασχηματιστεί σε αυτά που είχαμε πει και στη συνέντευξη τύπου? Νομίζω ότι μας οδηγεί και η κουβέντα που κάναμε στη συνέντευξη τύπου, αλλά και τα αποτελέσματα του Πέμπτου, να έχουμε το μετασχηματισμό μικρότερων ομάδων στοχευμένων θεματικών για να μπορέσει να γίνει πραγματική εκπαίδευση. Αυτό λοιπόν είναι το ζητούμενο από την επόμενη μέρα που ήδη έχουμε ξεκινήσει την προετοιμασία. Ήδη η πρόθεση πολλών εισηγητών είναι δεδομένη να έρθουν τρεις μέρες στην Καλαμάτα και να εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Άρα το Μάρτιο, Απρίλιο, αναλόγως τις ημερομηνίες που θα μπορέσουμε να βρούμε, ξέρουμε ότι το έκτο σχολείο τουρισμού θα έχει αυτή την κατεύθυνση.